Τέλος στην ιστορία 58 χρόνων του Hilton στο κέντρο της Αθήνας. Έκλεισε οριστικά στις 31 Ιανουαρίου φέτος. Από το 1963, οπότε και πρωτολειτουργήσε το Hilton, έχει φιλοξενήσει επισκέπτες από όλο τον κόσμο, μέλη βασιλικών οικογενειών και εκπροσώπους του επιχειρηματικού κόσμου, δίνοντας ακόμη και το όνομά του στη γύρω περιοχή. Η οριστική αλλαγή σελίδας για το ιστορικό ξενοδοχείο ήρθε στα τέλη του 2021, όταν ο όμιλος Hilton και η ιδιοκτήτρια του ξενοδοχείου Ιωνική Ξενοδοχειακή ΑΕ, μέτοχοι της οποίας είναι οι Τεμές ΑΕ με επικεφαλής τον Αχιλλέα Κωνσταντακόπουλο και το Lion Group, ανακοίνωσαν την υπογραφή συμφωνίας για το νέο ξενοδοχείο και τις ιδιωτικές κατοικίες που θα δημιουργηθούν στο κέντρο της Αθήνας. Με τη συμφωνία αυτή, τα branch πολυτελείας της Hilton και συγκεκριμένα τα Conrad Hotels και Resorts, Conrad Residences και Waldorf Astoria Residences θα αποκτήσουν παρουσία στην Ελλάδα και θα λειτουργήσουν εντός του νέου προορισμού που αναπτύσσει η Ιωνική Ξενοδοχειακή. Η αμερικανική πολυεθνική αλυσίδα διαχείρισης ξενοδοχείων θα δώσει το όνομα Hilton στο ιστορικό Πεντελικών και στο πρώην Hotel Mistral στην Καστέλα. Δύο καινούργια λοιπόν ξενοδοχεία Hilton ανοίγουν το 2024 στον Πειραιά και στην Κηφισιά, κλείνοντας αυτό εδώ το πρώτο ιστορικό ξενοδοχείο Hilton στο κέντρο της Αθήνας. Το Πεντελικών, που θα ενταχθεί στην αλυσίδα Curio της Hilton, θα έχει 117 δωμάτια και θα περιλαμβάνονται και 13 σουίτες, ενώ θα διαθέτει γυμναστήριο, σπα, εσωτερική και εξωτερική πισίνα και 3 αίθουσες συνεδριάσεων. Το Hampton by Hilton Πειραίους με θέα το μικρολίμανο του Πειραιά θα είναι ένα ξενοδοχείο 83 δωματίων, 4 αίθουσες συσκέψεων συνολικής επιφάνειας 120 τετραγωνικών και εξωτερική πισίνα.